Τη σύνδεση. Θα πάμε στην εκκλησία. Πρέπει να πάμε στην Άνδρο, στην Ιερά Μονή Παναχράντου. Ναι. Θα συναντήσουμε εκεί τον πατέρα Αίτιο και τον πατέρα Φιλάρετο. Τους καλημερίζουμε και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι κοντά μας. Καλημέρα, Χριστός Ανέστη. Κύριος Αληθώς. Γιατί είναι κοντά μας σήμερα οι δύο πατέρες που βλέπετε εδώ. Και ιδιαίτερα στην καταπληκτική αυτή Μονή Παναχράντου που θα μας πει και ο Βαγγέλης δύο λόγια και φυσικά οι πατέρες που είναι μαζί μας. Διότι έχουμε αύριο το απόγευμα τα εγγένεια μια σημαντική έκθεση μόνιμης εικαστικής συλλογής, η οποία λέγεται Τέχνης Φυλακτήριο, εκεί στη Μονή Παναχράντου. Για πείτε μας, πατέρα Αίτιε, περί τίνος πρόκειται? Πρόκειται μια προσπάθεια που έχει κάνει η Μονή μαζί με τον φίλο και αδερφό ζωγράφο τον Χρήστο τον Κεχαγιόγλου να δημιουργήσουμε ένα διάλογο μεταξύ της πνευματικότητας και της τέχνης του σήμερα. Γιατί η Μονή έχει 10 αιώνες ιστορία και μέσα στο ταξίδι των 10 αιώνων έχει φιλοξενήσει και κατέχει πάρα πολλά κοιμήλια και έργα τέχνης. Και θα θέλαμε να αποτυπώσουμε και το σήμερα μέσα σε αυτό το ταξίδι του μοναστηριού στον χρόνο. Και πριν να πούμε όλα αυτά, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Βαγγέλη, που είναι φίλος και αδερφός, να του πω συγχαρητήρια για τη διάκριση. Τον αγαπάμε πάρα πολύ. Να ξέρετε, ο Βαγγέλης το ξέρει, η εκπομπή σας είναι η ώρα που τελειώνουμε την ακολουθία μας και πίνουμε τον καφέ μας. Να είστε καλά, πατέρα. Και σας βάζουμε σε ένα μικρό λάπτοπ και σας βλέπουμε κάθε πρωί. Μας συντροφεύετε, να ξέρετε. Άρα να ανάβετε και κανένα κερί, να μας βοηθήσετε ακόμα περισσότερο. Ανάβουμε κεριά πολλά. Να ξέρετε ότι είστε πολύ οικεία πρόσωπα και γι' αυτό και σας καλούμε το Σάββατο. Με μεγάλη χαρά. Ειδικά τον Άκη, γιατί μετά θα υπάρχει και έτσι ένα ανάλογο κέρασμα. Τώρα το σοβαρεύεται. Σε ξέρει ο πατέρας Αίτιος. Τώρα το κάνει ξέρει καλά ο πατέρας. Διότι η τέχνη είναι πολύ ωραίο και η εκκλησία μαζί με αυτά τα δύο συναντώνται. Δεν μπορεί να εξομολογηθεί, πατέρα, γιατί θα πάρει ώρες. Όλοι μπορούν, όλοι. Άκη μπορούν, είναι εύκολο. Θα αργήσουμε, πατέρα, αν ξαναεξομολογηθούμε. Θα αργήσουμε πολύ. Θα αργήσουμε. Να ρωτήσουμε μόνο, πατέρα, αν η έκθεση αυτή καταρχάς να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές, θα είναι μόνιμη, θα είναι μέσα στο μοναστήρι. Το μοναστήρι, να πούμε ότι είναι 24 ώρες το 24ωρο ανοιχτό από τα λίγα μοναστήρια της Ελλάδος, και αυτό χάρη στον πατέρα Ευδόκιμο. Και να ενημερώσουμε λίγο τους τηλεθεατές μας τι είναι αυτό που κάνετε. Να τα πει ο Φιλάρετος. Ο πατέρας Φιλάρετος, βεβαίως. Ελάτε, πατέρα. Έλα. Λοιπόν, είναι μια μόνιμη συλλογή από έργα σύγχρονης τέχνης. Είναι 47 καλλιτέχνες και 58 έργα εκτίθενται σε 3 ορόφους, στο ισόγειο τον πρώτο και το δεύτερο όροφο του παλαιού αμυντικού πύργου της Μονής, ο οποίος αναστηλώθηκε. Δεν είναι κάτι πρωτοφανές ως προς τον τρόπο της προσέγγισης. Είναι καινοτόμα ιδέα το να υπάρξει μια συλλογή εργοτέχνης σε ένα μοναστήρι, αλλά πάντα η Εκκλησία τολμά. Χρησιμοποιεί τη γλώσσα της εποχής της προκειμένου να κοινωνήσει το μήνυμα της αγάπης του Χριστού. Πραγματικά δεν το έχουμε ξανακούσει, πατέρα Φιλάρετο. Πραγματικά είναι πρωτοποριακό αυτό. Και μάλιστα για τη Μονή Παναχράντου και τη βαριά ιστορία που έχει η Μονή Παναχράντου, το να φτάνει στο σημείο να βλέπει σύγχρονα ρεύματα. Αυτό πραγματικά είναι πρωτοποριακό για την Εκκλησία. Αυτό σημαίνει ότι τα μυαλά είναι σύγχρονα. Αυτό σημαίνει ότι. Να μου επιτρέψετε ένα λεπτό. Βλέπουμε μπροστά μας δύο πολύ σύγχρονους θεολόγους αυτή τη στιγμή. Σωστό. Και μπράβο σας. Ελάτε, πατέρα. Στα τέλη του 19ου αιώνα και του 20ου υπήρξε μια αμφισβήτηση της νατουραλιστικής ζωγραφικής, η οποία είχε επικρατήσει μέχρι εκείνα τα χρόνια στην Ευρώπη. Η βυζαντινή ζωγραφική δεν ήταν νατουραλιστική. Θεωρήθηκε εσφαλμένα ότι ήταν κάτι μοντέρνο. Δεν ήταν μοντέρνο. Απλώς είχε έναν τρόπο προσέγγισης. Σε σχέση με τη μοντέρνα ζωγραφική του 20ου αιώνα και του 21ου, έχει την εξής διαφορά. Είναι ένα πλήρες ζωγραφικό σύστημα αξιών, το οποίο με την κατάργηση της προοπτικής, την κατάργηση του βάθους και συγκεκριμένες άλλες τεχνικές αποσκοπεί στο να επιτυχάνει την κοινωνία του ανθρώπου, ο οποίος βλέπει μια εικόνα. Μια τελευταία ερώτηση από τον Βαγγέλη. Πείτε μου, ποια έργα ποιων καλλιτεχνών φιλοξενούνται στη Μονή πλέον? Πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες.
όπως είναι ο Φασιανός, όπως είναι ο Μόραλης, όπως είναι ο Χουλιαράς, ο Βοκόρος, ο Κεχαγιόγλου, ονόματα μεγάλων σύγχρονων ζωγράφων. Άρα, πατέρα Έτη, θα βρούμε αφορμή τώρα την έκθεση, να έρθουμε να σας γνωρίσουμε και από κοντά, να πάρουμε την αγάπη σας και την ευλογία σας. Δύο ρίτσες είναι η Άνδρος, είναι πολύ ωραίο νησί. Είναι μαγική Άνδρος, δεν το συζητάμε. Έχει πάρα πολύ ωραίο φαγητό, Κυριάκη. Για τον Άκη το λέτε αυτό. Πάντα με τον Άκη θα είμαστε παρέα, όλοι μαζί θα είμαστε. Εγώ θέλω το κρασάκι μου, το μπεζεδάκι μου και να πούμε για την κρασάκι απίστευτο. Να ρωτήσετε τον Ευάγγελο. Να είστε καλά, πατέρα Έτη, πατέρα Φιλάρετε. Μια τελευταία λέξη, ελάτε. Μια τελευταία επισήμαση. Η Άνδρος είναι πάρα πολύ γνωστή για τον πολιτισμό της. Υπάρχει ήδη το Ίδρυμα Γουλανδρή με τη μόνιμη συλλογή, αλλά και την κάθε συλλογή που γίνεται κάθε χρόνο, το Ίδρυμα Κιδωνιαίος. Αυτό το εγχείρημα της Μονής μαζί με τον Χρήστο τον Κεχαγιόγλου και τους υπόλοιπους λαμπρούς καλλιτέχνες έρχεται να επιστρέψει αυτή την ωραία πολιτισμική εικόνα της Άνδρου. Και έτσι η Άνδρος δεν προσφέρεται μόνο για θρησκευτικό τουρισμό, προσφέρεται και για πολιτισμικό τουρισμό. Σας ευχαριστούμε πολύ, πατέρα Φιλάρετε. Και εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Την ευλογία σας. Να είστε καλά και καλή αντάμωση. Καλημέρα. Αγάπη μας. Καλημέρα σας. Να είστε καλά. Ωραίοι άνθρωποι. Ευχαριστούμε και τον Βαγγέλη για αυτό. Γιατί είναι εξαιρετικό. Πάρα πολύ. Έχω σχέση πολλών χρόνων με τη Μονή. Μας μιλούσε ο Βαγγέλης με τα καλύτερα λόγια για τη Μονή Παναχράτου και βλέπουμε, γνωρίζουμε και τους ανθρώπους τώρα. Είναι σπουδαίοι, πραγματικά σπουδαίοι. Οφείλω να ομολογήσω ότι κάθε φορά που επισκέπτομαι τη Μονή μου λένε δώσε τις ευχές στα παιδιά. Δηλαδή είναι. Μπράβο. Ξέρουν και λεπτομέρειες. Θα πάμε. Το ίδιο έτσι, λεπτομέρειες ξέρουν. Ανάβουν και τα κεριά τους.